Ώστε καίγεται ο κόλος μας. Καίγεται ο κόλος μας. Να ρίξουμε τον κορμό. Έλα. Αχ, έχει μια καρδέλ. Ναι, για το σκατό που θα φάμε. Ποιος άνοιξε σε φερλί στις 1 το βράδυ. Το έχω. Το έχει. Το έχω. Το έχει ρε. Το έχει. Το Τεράστιο. έχω. Το έχει. Το έχει. Πω. Το έσπασα. Καλά, τι green screen έπαιξε ο Ευαγγελάτος. Πω. Τι στο Resident Evil 7 οικογένεια είναι αυτό. Το βρακί μου. Α, σε κρατάω το χέρι. Με ξανακουμπήσεις. Α, αυτό μου θυμίζει Silent Hill. In my restless dreams, I Εντάξει, see το έχουμε χάσει από τώρα. Ρε. Στα πιο, πώς το στα ελληνικά. Ποιος ελληνικά το έχω χάσει. Πιο restless νύχτες μου βλέπω εκείνη την πόλη. Σιωπηλό ρόκαστρο. Έτσι και με αφήσεις να με κλέψεις θα σε δίνω ρε, μα την Παναγία ρε. Έτσι, θα σε δίνω ρε, θα βρω που μένεις. Τι λαιμός είναι. Πολύ ευλογιστή έχω να πω. Φεύγω. Δεν έρχεται. Είναι στο διάλογο τη μάνα. Άκουσα να Συγγνώμη, εγώ είμαι με τους γύφτες που μαθαίνουν τη γλώσσα τους. Πάω να σε σώσω. Μέχρι να έχεις έρθει έχω μπει στην κουλτούρα τους ρε. Τώρα γιορτάζω τα πανηγύρια τους. Είμαστε στο 5ο πανηγύρι μέσα σε 2 ώρες. Πώς το κάνω αυτό ρε. Καλά είσαι. Καλά, μέχρι εδώ φτάνει η χάρη της. Very good assets. Εντάξει. Ciao. Γαμώ τη μάνα σου, γαμώ τον πατέρα σου, γαμώ τη γιαγιά σου, γαμώ τον παππού σου, γαμώ την προγιαγιά σου, γαμώ την προπαππού σου, γαμώ την ξαδέλφη σου, γαμώ...